Ισχυροί και προκειμένου οι πλούσιοι και ισχυροί ζουν σε προστατευμένους χώρους. Ξαναλέω, αυτό το έχουμε στις νεοαπικιακές Μητροπόλεις και στις ΗΠΑ. Τι είναι οι περιφερειακές κοινότητες? Είναι πλήρες πολιτείες. Είναι πλήρες πολιτείες στις οποίες έχουμε ιδιωτικοποίηση των δρόμων, έχουμε ιδιωτικοποίηση των πάντων. Εκεί περνάς μόνο κατόπιν αδείας, είναι αυστηρά ελεγχόμενοι χώροι, όπου περνάμε πια, δηλαδή κάθε είδους ιδανικό, ότι έχουμε ένα κοινωνικό συμβόλαιο, ότι έχουμε μια κοινωνία ισότητας, ότι έχουμε όλη πρόσβαση στο δημόσιο χώρο. Αυτό δηλαδή που είναι η ουσία της δημοκρατίας, την οποία έχουμε, καταργείται. Και πάμε πλέον προς πολύ ολοκληρωτικές λύσεις. Είναι απόλυτα ολοκληρωτικό, δεν υπάρχει πουθενά στην Ευρώπη αυτό το πράγμα, από όσο ξέρω τουλάχιστον, έτσι. Και αυτό σημαίνει ακριβώς, είναι το δυστοπικό μας μέλλον, αν θέλετε. Αυτό είναι το οποίο προαναγγέλλεται. Αυτό βασικά είναι ένα κομμάτι που ήθελα πολύ να το τονίσω, είναι πολύ σημαντικό. Έχουμε για πρώτη φορά δηλαδή οι άνθρωποι που σχεδίασαν ή που σχεδιάζουν και σκοπεύουν να μείνουν σε αυτούς τους τόπους, είναι σαν να μας λένε ότι οι αξίες τις οποίες έχουν είναι η αξία του διαχωρισμού, η αξία της ανισότητας εν τέλει. Αυτό είναι αυτό το οποίο μας λένε. Νομίζω ότι αυτό είναι εγκληματικό, νομίζω κανείς δεν μπορεί να μας πάρει το λαιμό. Ο λαιμός είναι η πατρίδα μας, ο λαιμός για όλους μας, έτσι. Και νομίζω ότι πρέπει να αντιδράσουμε πάρα πολύ. Μου κάνει εντύπωση το ότι δεν έχουμε αντιδράσει, το ότι είναι μικρές οι αντιδράσεις για κάτι τέτοιο το οποίο ετοιμάζεται, αλλά η αλήθεια είναι ότι όλα αυτά είναι σχεδιασμένα, δεχόμαστε τόσες επιθέσεις που δεν προλαβαίνουμε καν να συνειδητοποιήσουμε αυτό που μας βρίσκει κάθε στιγμή. Θα πω και 2-3 ακόμα λόγια. Τα είπε πάρα πολύ ωραία ο Νίκος κατά τη γνώμη μου. Εγώ αισθάνομαι εδώ και πάρα πολλά χρόνια ότι ο χώρος, το τοπίο μας είναι ήδη μετά την καταστροφή. Δηλαδή έχει ήδη τόσο μεγάλη καταστροφή που θα έπρεπε σαν λαός και σαν άτομα να είμαστε πολύ πολύ πιο ευαίσθητοι από αυτό. Γιατί το τοπίο, η φύση, ο τρόπος που το χτίζουμε κτλ. Είναι η ταυτότητά μας, είναι ο πολιτισμός μας, είναι η ένδειξη του πολιτισμού μας. Για πάρα πολλά χρόνια στην Ελλάδα ζήσαμε τους ρεαλιστές, τους ανέφερε και αυτούς τους ρεαλιστές, έχουμε και τους παλιότερους ρεαλιστές κτλ. Ότι εμείς είμαστε εθεροβάμονες, ότι αυτά που λέμε είναι πολύ ρομαντικά, δεν ξέρω τι, και ότι αυτοί ξέρουν τον δρόμο, ο οποίος θα μας οδηγήσει στην ευημερία και στον πλούτο. Ορίστε λοιπόν που φτάσαμε. Με ένα τέτοιο σύστημα, με ένα τέτοιο τρόπο, το οποίο υποτίθεται ότι θα μας έκανε πλούσιους, μας έχει φτωχοποιήσει μέχρι τέλους και δεν έχουμε και καμία ελπίδα να ανακτήσουμε τίποτα και μας θερούν κάθε ελπίδα να ανακτήσουμε τίποτα. Δηλαδή θέλω να πω ότι αυτό το μοντέλο το αναπτυξιακό, το οποίο υπάρχει εδώ σε αυτή τη χώρα από το 50 τουλάχιστον, και το οποίο βέβαια έχει εκμαυλήσει και τους πολίτες, γιατί τους έχει εκπαιδεύσει ακριβώς στην παρανομία, στην καταστροφή πιο συνολικά. Αυτό το μοντέλο λοιπόν δεν είναι μόνο πολιτικά, οικονομικά, πολιτισμικά, είναι και οικονομικά καταστροφικό. Αυτό πρέπει να συνειδητοποιήσουμε. Αλλά πέρα από αυτά είναι και βαριά πολιτισμικά καταστροφικό. Ας πω δύο λόγια ακόμα. Ναι, θέλω να πω, είμαστε μετά την καταστροφή. Ο Άρης ο Κωνσταντινίδης, ο περίφημος αρχιτέκτονας που έκανε μεγάλη, ήταν λίγοι άνθρωποι που προσπάθησαν στη δεκαετία του 60, έβλεπαν αυτό που γίνεται και την Λέλαπα. Μιλούσε για την καταστροφή που έχει ήδη επέλθει στο λαιμό. Δηλαδή για εκείνον ο τρόπος με τον οποίο έχει διαμορφωθεί ο λαιμός είναι ήδη καταστροφικός. Ο λαιμός είναι ένα διαμάτι, είναι κάτι το απίστευτο. Αν είχατε μια εικόνα πως ήταν πριν από το 50, ήταν άμμος που συνέβη τη Χερσόνησο με το υπόλοιπο. Ήταν δηλαδή άγρια και βάρβαρη και η πρώτη παρέμβαση να χτίσουμε αυτό το δρόμο. Γιατί είναι ένα μοναδικό σημείο. Βλέπεις και από τις δύο μεριές, έχει τον αρχαιολογικό χώρο. Και άλλωστε το ξέρουμε, οι αρχαίοι βάλανε εκεί την Αφροδίτη να λύνει το ζωνάρι της. Είναι τόσο μοναδικής ομορφιάς ο τόπος. Αλλά
Λοιπόν, θέλω να πω ότι έχουμε, ναι, με αυτόν τον τρόπο με τον οποίο πηγαίνουμε, εντάξει, θα ήθελα να αποκτήσουμε συνείδηση της τεράστιας καταστροφής, έτσι. Τα αρχαία και γενικά η φύση, η αττική φύση που ήταν μοναδική, ας πούμε, και τα λοιπά, και ήταν ταυτότητα, τι έχει μείνει από αυτήν? Τι θα μείνει μετά τη λέλαπα που έρχεται τώρα? Τίποτα. Ένας απομειωμένος, ένας νικημένος, πολιτισμικά και χωρικά τόπος, ας πούμε. Ως εκ τούτου νομίζω ότι είναι εκπληκτικά σημαντικό να το κάνουμε, να αγωνιστούμε γι' αυτό. Γιατί έτσι ουσιαστικά αγωνιζόμαστε, αν θέλετε, και για το εθνικό μας αφήγημα, για το τι είναι η Ελλάδα, ας πούμε, για το ποιοι είμαστε και ούτω καθεξής. Γιατί έχουμε όλους αυτούς οι οποίοι καταστρέφουν κάθε μέρα την Ελλάδα και εμφανίζονται αυτοί ως οι εθνικόφρονες και όσοι... αλλά ουσιαστικά αυτοί καταστρέφουν την Ελλάδα. Με αυτές τις δράσεις εμείς προσπαθούμε να διατηρήσουμε κάτι που στο κάτω-κάτω δεν ανήκει μόνο σε εμάς. Δράση. Αυτό ήθελα να πω. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε τον Γεωργία τον Οικονόμου για την ενδιαφέρουσα εισήγηση και πριν δώσουμε στη Δέσποινα την Τσούβα να πούμε το εξής. Αύριο στις 8 η ώρα στο Ασκληπείο γίνεται μία συγκέντρωση. Είναι η συγκέντρωση των εργαζομένων και τα προβλήματά τους. Έκκληση κάνουμε όσοι μπορούμε να πάμε και να συμπαρασταθούμε στους εργαζόμενους του Ασκληπείου. Θα ξεκινήσω και εγώ από το αυτό που έριξε τη ζώνη της για να γεννήσει. Λέγεται ότι καθώς την κυνηγούσε η απατημένη σύζυγος του Δία για να μην γεννήσει τα παιδιά της, στο σημείο αυτό κοντοστάθηκε νομίζω ότι θα γεννήσει και έλυσε τη ζώνη της, εξού και η ονομασία Ζωστήριος. Τελικά δεν γέννησε, εδώ γέννησε στη Δήλο. Στην πραγματικότητα πρόκειται για ένα πολιτικό μύθο που προσπαθεί να συνδέσει την Αθήνα με τη Δήλο, το ιερό, το πάνω στο οποίο στα έσοδο του οποίου βασίστηκε η αθηναϊκή ηγεμονία και το καθεξής. Οι περισσότεροι μύθοι της Αττικής είναι πολιτικοί και έχουν από πίσω μια προσπάθεια ενοποίησης της Αττικής και τεκμηρίωσης της διάθεσης κυριαρχικών δικαιωμάτων της Αττικής επί πολλών νησιών που βρίσκονται κοντά της. Ήταν μια μεγάλη ναυτική δύναμη κλπ. Όμως, για την επωνυμία Ζωστήρας, Απόλλωνας Ζωστήρας, υπάρχει μεγάλη διχογνωμία στην επιστημονική κοινότητα, γιατί η δεύτερη εκδοχή είναι ότι Ζωστήρας, εκ των Ζωνίων, Ζωστήρ είναι η πολεμική εξάρτηση. Και επειδή υπάρχει και Αθηνά Ζωστήρια, ότι ο Απόλλωνας Ζωστήρ σημαίνει ο Απόλλωνας που ζώνεται τα όπλα του. Νομίζω ότι και αυτή τη δεύτερη εκδοχή πρέπει να τη χρησιμοποιήσουμε σε αυτή την περίπτωση. Δηλαδή αυτό που λύνει το ζωνάρι του για πόλεμο, να το πω έτσι, γιατί αυτό αφορά το τι θα πρέπει να κάνετε εσείς σήμερα πια, μπας και προστατεύσετε εκείνο τον καημένο Θεό Απόλλωνα, στον οποίο αφιερώθηκε αυτός ο ναός. Λοιπόν, δεν υπάρχει μόνο ο ναός, ο οποίος βρίσκεται σε μια πραγματικά καταπληκτική θέση, καταπληκτικής φυσικής ομορφιάς. Είναι ένας αρχαϊκός ναός, είναι ένα ιερό που είχε πανατική σημασία, πιθανώς και πανελλήνια. Συνδέεται με την ιερατική οικία που βρίσκεται λίγο πιο πάνω στον λόφο και με τον πύργο που βρίσκεται στην κορυφή του λόφου. Είναι ένα σημείο και οχυρό, υπάρχουν δύο πύργοι. Ο ένας είναι στο λόφο του Πανοτροφείου και ο άλλος στον απέναντι, που δείχνει ότι ήταν και ένα σημείο το οποίο έλεγαν την πρόσβαση προς το λιμάνι του Πειραιά. Είναι προφανές. Υπάρχει κατοίκηση από τα πρωτοελλαδικά, στον ένα λόφο, ο οποίος ήταν ήδη κηρυγμένος, και όπου και αν σκάψουν, ειδικά στο σημείο γύρω από τον ναό και την ιερατικία κλπ., δηλαδή στην ιδιοκτησία του Αστέρα, βρίσκουν καινούριες αρχαιότητες. Οι αρχαιότητες δεν είναι αυτά που βλέπουμε σήμερα. Γιατί δεν έχουν σκαφεί όλα. Γνωρίζετε πολύ καλά ότι σε μια ανασκαφή βρέθηκε και δεξαμενή, μια πάρα πολύ σημαντική αρχαϊκή δεξαμενή του ιερού. Στο λόγο με τα πρωτοελλαδικά δεν έχει ολοκληρωθεί καν η ανασκαφή. Δεν γνωρίζουμε τι άλλα μπορεί να υπάρχουν. Και πιθανότατα δεν γνωρίζουμε και τι ακριβώς υπήρξε κατά το φτύσιμο των τριών ξενοδοχείων που υπάρχουν σήμερα εκεί, εάν καταστράφηκαν αρχαιότητες ή όχι, κάτι το οποίο πάρα πολύ υποψιάζουμε. Θα πω λίγο την ιστορία των κηρύξεων. Οι ανασκαφές ξεκίνησαν το 29, γίναν το 59 κλπ. Υπήρχαν από τότε μια κήρυξη που προστάτευε τον ναό του Απόλλωνα Ζωστήρα και μετά κηρύχθηκε και ο λόγος με τα πρωτοελλαδικά. Επειδή αυτές οι ιστορίες των εκπλήσεων δεν στείνονται έτσι σε μια μέρα, τις ετοιμάζουν πολύ καιρό πριν, ξαφνικά πέρσι ανακοινήθηκε
το θέμα της επανακήρυξης του ναού. Ευτυχώς κινητοποιηθήκαμε νωρίς και ο Σύλλογος Ελλήνων Αρχαιολόγων, γιατί αυτό που πήγαινε να μπει στο Κεντρικό Αρχαιολογικό Συμβούλιο, με τη λογική ότι οι κηρύξεις είναι πολύ παλιές και ως πολύ παλιές πρέπει να επικαιροποιηθούν, ήταν να κηρυχτεί μονάχα ο ναός και μια πάρα πολύ μικρή ζώνη γύρω από τον ναό. Αυτό το αρνήθηκε το Υπουργείο Πολιτισμού, αλλά υπάρχει, δηλαδή το αρνιόταν ότι αυτό πήγαινε να κάνει, αλλά υπάρχει ακόμα και γραπτό, γιατί η Επιτροπή του ΚΑΣ που είχαν συστήσει τότε λέει για την κήρυξη του ναού και μια ζώνη προστασίας γύρω από τον ναό. Το λέει ξεκάθαρα. Άρα ο στόχος του ήταν αυτός. Η παρέμβαση δική μας και η παρέμβαση του προσώπου για τα πολιτιστικά του Δήμου, που δεν θυμάμαι το όνομά του, που είναι εδώ σήμερα, του κ. Διονυσόπουλου, αλλά κυρίως το βγάλαμε προς τα έξω αυτό το πράγμα, ότι αυτό συνδέεται με την εκποίηση και μην μας λέτε ότι πάτε να επικαιροποιήσετε γενικά την κήρυξη, πάτε να τη μειώσετε την κήρυξη. Είχε σαν αποτέλεσμα να αναγκαστούν. Κήρυξη ως αρχαιολογικού χώρου. Είχε ως αποτέλεσμα να βγουν δύο διαδικαστικά θέματα από δύο συνεδριάσεις του Κεντρικού Αρχαιολογικού Συμβουλίου, όπου με το ένα κηρύχθηκε αρχαιολογικός χώρος, όλη η περιοχή, Καβούρη και Λεμός. Αυτή βέβαια η κήρυξη είναι γενικού τύπου, δηλαδή όταν λέω γενικού τύπου εννοώ δεν έχει συγκεκριμένους όρους. Φανταστείτε ότι ακόμα και η Ψιτάλια είναι κηρυγμένος χώρος. Αυτό δεν εμπόδισε να το καταστρέψουν και να φτιάξουν και το βιολογικό καθαρισμό. Αλλά είναι μια γενική κήρυξη η οποία μας επιτρέπει μετά να κάνουμε την ειδική. Τώρα πρόσφατα τον Νοέμβρη βγήκε το ΦΕΚ που ορίζει 3 ζώνες απολύτου προστασίας. Τη ζώνη που περιλαμβάνει τον ναό του Απόλλωνα Ζωστήρα, το Πομό, την Κρίνη Δεξαμενή, την ιερατική οικία και όλο το χώρο πρασίνου που είναι γύρω από την ιερατική οικία. Η ζώνη που είναι στην περιοχή των Καμπανών, στο Λοπίσκο, δυτικά της πισίνας του ναυτικού ομίλου Βουλιαγμένης, όπου έχει το πιστή ναυτικό κτίριο και προϊστορική κατάσταση. Και η ζώνη 3 που βρίσκεται ο βορειοδυτικός πύργος και τα κατάλοιπα των προστιμάτων στην περιοχή πάνω στο λόφο του ορφανοτροφείου. Είναι τα κίτρινα όρια. Τις δείξατε? Ναι, υπάρχει χάρτης. Ωραία. Αυτό είναι ένα σημαντικό κομμάτι, στο οποίο δεν επιτρέπεται καμία δόμηση. Σημαντικό επίσης είναι και το γεγονός ότι έχει κηρυχθεί αρχαιολογικός χώρος στο σύνολο, γιατί από τον ιδρυτικό νόμο του ΤΑΙΠΕΔ, αν πάμε με βάση τους δικούς τους νόμους, οι περιοχές που έχουν ειδική προστασία, είτε περιβαλλοντική είτε αρχαιολογική, δεν εντάσσονται, δεν μπορούν σε αυτές τις περιοχές να αποφύγουν τις ειδικές περιβαλλοντικές διατάξεις και αρχαιολογικές διατάξεις, δηλαδή τον αρχαιολογικό νόμο, δηλαδή το 3028. Συγγνώμη, δεν κάνω μια πολιτική τοποθέτηση, αλλά μια πιο χρηστική τοποθέτηση, αλλά νομίζω ότι οι δύο προηγούμενοι το πολιτικό θέμα το κάλυψαν πλήρως. Λοιπόν, τώρα αυτό το καταφέραμε. Πάμε παρακάτω. Υπάρχει ένα σημαντικό ζήτημα με το ΤΑΙΠΕΔ, το οποίο πρέπει οπωσδήποτε να τεθεί. Και το βάζει η Επιτροπή, ή τουλάχιστον όσες φορές έχω ακούσει όποιον παλεύει εδώ πέρα. Δεν υπάρχει ένα ζήτημα, υπάρχουν πολλά. Το νούμερο ένα ζήτημα είναι αν το ΤΑΙΠΕΔ δικαιούται να εκποιεί από τη στιγμή που τον ιδιωτικό του νόμο οφείλει να ασχολείται με την ιδιωτική περιουσία του δημοσίου και η ιδιωτική περιουσία του δημοσίου είναι ακίνητα, μετοχές ή πράγματα στα οποία μπορούν να συλλογηθούν πράγματα δικαιώματα. Αυτό δεν είναι ο Ιγιαλός, δεν είναι οι δημόσιες εκτάσεις, δεν είναι ένας χώρος προστατευόμενος από το προεδρικό διάταγμα του 2004, έτσι όπως είναι ο Στέλιος Βουλιαγμένης. Δεν είναι οι δημόσιες εκτάσεις. Οι δημόσιες εκτάσεις δεν είναι η ιδιωτική περιουσία του δημοσίου, είναι δημόσια περιουσία του δημοσίου και ο σκοπός χρήσης δεν είναι να βγάλουμε λεφτά γενικώς. Δεν μπορεί να το χρησιμοποιούνται σαν ένας ιδιώτης που το ακίνητο του χρησιμοποιεί για να προσποριστεί όφελος σε χρηματικό, γιατί το όφελος του δημοσίου έχει πάρα πολλές αναγνώσεις τι είναι και σίγουρα δεν είναι το χρηματικό. Το περιβάλλον ή ο πολιτισμός είναι πολύ πάνω, με βάση και το Σύνταγμα, αυτό που ακόμα το έχουν κουρελιάσει με ένα λεπτό και τόσο υπάρχει εκεί, είναι πολύ παραπάνω από το χρηματικό αντάλλαγμα. Ένα το κρατούμενο αυτό. Δεύτερο το κρατούμενο. Παρότι στα εσκαδάκια σε όλα αυτά μπορεί να τα περιγράφουμε με διαφορετικό τρόπο, η ουσία είναι μία. Δηλαδή, παρότι θα σου πούνε δεν είναι τόσο, θα κόψουμε τα δέντρα, θα τα ξαναβάλουμε, θα χτίσουμε τόσο, θα γκρεμίσουμε τα προδίτρια, θα χτίσουμε άλλες οικίες. Όλα αυτά δεν έχουν καμία σημασία, διότι δεν θα ξανά έχουμε πρόσβαση εκεί για να δούμε αν έχει καταστροφή το περιβάλλον. Ο λαιμός έχει ένα πολύ ωραίο σημείο στενό, το οποίο το κλείνεις και δεν υπάρχει καμία πρόσβαση. Από τη στιγμή που συζητάμε
για κατοικίες πλουσίων, θα σας πω τι μου συνέβη χθες στη δουλειά. Προχτές. Με πήραν τηλέφωνο από την Ολλανδική Πρεσβεία για το Δωρούφι Αργολίδος ότι θέλουν να φτιάξουν μία ιδιωτική προβλήτα μπροστά σε μία οικία και ένα φράχτη που από τη θάλασσα δεν θα φαίνεται ότι είναι στην ιδιωτική οικία. Λέω, ξέρετε, είναι παράνομο. Όχι, με βάση την νομοθεσία περί φιλοξενίας υψηλών προσώπων. Και επειδή εκεί θα υπάρχει κάποιο υψηλό πρόσωπο, δικαιούνται να φτιάξουν ένα φράχτη για να μην φαίνεται το υψηλό πρόσωπο και το δεν ξέρω τι θα κάνει πέρα στην ιδιοκτησία από τη θάλασσα. Εντάξει, αυτό το λέω για να καταλάβουμε τι σημαίνει πολυτελείς κατοικίες στις οποίες θα έρχεται το διεθνές jet set. Ωραία. Σημαίνει ότι θα υπάρχει ένας φράχτης πέρα από τον οποίο δεν θα ξαναπάμε ποτέ, κανένας από εμάς. Εκτός αν δουλεύουμε και ως καμαριέρες. Λοιπόν, το λέω για να μην μπαίνουμε, πραγματικά δεν έχει νόημα. Είδατε το πέντε στο Περιφερειακό Συμβούλιο και τα επιχειρήματα. Δεν έχει νόημα να μπει σε αυτή τη λεπτομέρεια. Γιατί η πραγματικότητα είναι αυτή. Ό,τι και αν λέμε. Το οποίο εννοείται ότι είναι παράνομο. Εννοείται ότι δεν μπορεί να αποκλείσει τον Αιγιάλο. Ακόμα και σε ιδιωτική έκταση δεν μπορεί να αποκλείσει τον Αιγιάλο. Εννοούνται όλα αυτά. Αλλά βέβαια όλα αυτά τα έχουμε καταπιεί εδώ και πάρα πολλά χρόνια, ήδη και με την ιδιοκτησία της Εθνικής Τράπεζας. Λοιπόν, τρίτο πράγμα. Τι τύπο ανάπτυξη είναι αυτή. Επειδή μας μιλάνε για την ανάπτυξη. Αυτό δεν μπορώ να το πω. Γιατί το έχουμε δει να συμβαίνει. Θα σας πω δύο παραδείγματα. Το ένα, και από το εξωτερικό και από εδώ. Υπάρχουν χώρες στο εξωτερικό. Αυτές οι χώρες οι οποίες για το μαζικό τουρισμό προτείνονται ως σημεία για το ταξίδι του μέλητος, η Ταϊλάνδη, η Τζαμάικα, όλες αυτές οι ιδηλιακές, η Χαβάη, όλες αυτές οι ιδηλιακές χώρες που πηγαίνεις με και όλη μέρα με το μαγιό, ανέμελος και φοράς τα χαβανέζικα. Στην πραγματικότητα, όλες αυτές οι εκτάσεις είναι εκτάσεις κλειστές, με φρουρούμενες, με ένοπλους φρουρούς, στις οποίες ο ντόπιος πληθυσμός δεν έχει καμία πρόσβαση. Φανταστείτε λοιπόν σε ένα νησί σαν τη Χαβάη, που είναι νησί, ότι πιθανότατα ο ντόπιος πληθυσμός δεν ζει πια σε νησί. Ζει σε μια ξηρά. Γιατί ο χώρος της παραλίας γύρω-γύρω είναι αποκλεισμένος από αυτά τα ξενοδοχεία. Εάν πάτε στην Αργολίδα, στην περιοχή του Κρανιδίου, Ερμιών, Πορτοχέλη κλπ., θα δείτε ότι αυτό το πράγμα ήδη συμβαίνει. Υπάρχουν πάρα πολλοί ψηλοί φράκτες, υπάρχουν ένοπλοι φρουροί, υπάρχουν ιδιωτικά λιμάνια, έτσι, για τα οποία δεν μπορεί κανένας να κάνει τίποτα, γιατί όποιος κάνει απειλείται. Και όλες αυτές οι βίλες, γιατί μιλάνε και για οικονομικό όφελος κλπ., όλες αυτές οι βίλες ανήκουν στις 300 offshore εταιρείες που έχουν έδρα τα νησιά Cayman, αλλά φορολογικά ανήκουν στο Κρανίδι και κανένας από αυτούς δεν πληρώνει φόρο για όλη αυτή την δεν συζητάω να πληρώσει για την παρανομία, έτσι, γιατί εκεί κυνηγιόμαστε και υπάρχουν απειλές του τύπου της ζωής, ας πούμε. Λοιπόν, αλλά μιλάμε ότι δεν πληρώνει καν τους φόρους για την ιδιοκτησία που έχει. Και βέβαια είναι αδύνατο να υπάρξει σε πάρα πολλά σημεία από αυτά, είναι αδύνατο να υπάρξει πρόσβαση των ντόπιων στην παραλία. Υπάρχουν πάρα πολλές συγκεκριμένες παραλίες που μπορούν να πάνε οι ντόπιοι. Όλες οι υπόλοιπες είναι φρουρούμενες γιατί ανήκουν στο Παρθενογιάννη, στο Λάτσι και σε μερικούς κάτι μεσαίους εκεί που δεν ξέρω και τα ονόματά τους. Στο Ψυχάρι, ναι, είναι σωστά. Στο Κυριακού. Λοιπόν, αυτή είναι η εικόνα. Ο τουρισμός all inclusive, εντωμεταξύ, δεν αφήνει τίποτα πραγματικά στον τόπο. Δηλαδή, από ένα σημείο και μετά αυτοί οι άνθρωποι δεν θα έρχονται καν με το. Δεν θα πρέπει να κάνουν το αυτοκίνητό τους από εδώ. Θα έρχονται κατευθείαν στη Μαρίνα ή θα έρχονται κατευθείαν με το ελικόπτερο ή με το υδροπλάνο, γιατί έχουμε και αυτόν τον καινούριο τρόπο. Όλα αυτά που σας λέω είναι στην επένδυση της Κόσκο, στην Πύλο, του Κωνσταντακόπουλου. Υπάρχουν όλα αυτά που σας λέω. Και εκεί που λύθηκε ως μια επένδυση η οποία στην περιοχή θα έδινε ανάπτυξη κλπ. Λοιπόν, είναι τόσο μεγάλο το ξενοδοχειακό συγκρότημα και τόσο πολύ τρόποι πρόσβασης που φέρνουν τους τουρίστες απευθείας εκεί. Τους τουρίστες και τους πλουσίους τουρίστες, γιατί είναι υποτίθεται ότι είναι για αυτούς που παίζουν γκολ. Ακόμα βέβαια δεν έχει ανοίξει όλο, αλλά αυτή τη στιγμή που μιλάμε. Που δεν βγαίνουν καθόλου ούτε καν μια επίσκεψη στην Πύλο. Αυτό είναι το all inclusive. Και δεν είναι δυστυχώς πια. Πρέπει να ξέρετε κάτι, δεν είναι μόνο για τον υψηλό τουρισμό. Ο Αστέρας είναι για τον υψηλό τουρισμό. Αλλά αναπτύσσεται ένας τουρισμός all inclusive για μεσαία στρώματα οικονομικά, τα οποία συμπιέζονται προς τα κάτω. Δηλαδή, ο εκπαιδευτικός μιας ξένης χώρας, που πλέον δεν έχει τα χρήματα να ξοδέψει τις διακοπές του. Προτιμάει μια κρουαζιέρα ή ένα ταξίδι all inclusive που ξέρει ότι φεύγοντας από την Αυστρία
θα πληρώσει τόσα χρήματα, μέσα στα οποία περιλαμβάνεται η διαμονή, η διατροφή, η διασκέδαση κλπ. Με το βραχιολάκι και δεν θα χρειαστεί να ξοδέψει ούτε ευρώ παραπάνω. Αυτό έχει ενισχύσει για παράδειγμα πάρα πολύ την κρουαζιέρα. Γιατί είναι ακριβώς αυτό. Έχει ένα κόστος συγκεκριμένο. Και ξέρει ότι το κόστος είναι τόσο και δεν ξοδεύει τίποτα περισσότερο. Είναι μέσα ακόμα και τα εισιτήρια των αρχαιολογικών χώρων τα πάντα. Αυτοί οι άνθρωποι πλέον δεν αφήνουν τίποτα στον τόπο που πηγαίνουν. Πέρα από το γεγονός ότι δεν τους αφήνουν να κυκλοφορήσουν, μιλάμε τώρα για το μεσαίο τουρισμό και τον υψηλό. Έχουν προϋπολογίσει ότι τόσα είναι και δεν θέλουν να αφήσουν κάτι παραπάνω. Για τον σκοπό αυτό, επειδή όλο και κάποιο δωράκι θα μπορεί να παίρνει κάποιος, έχουν αρχίσει συζητήσεις των μεγάλων εταιριών κρουαζιέρας με διάφορα μικρά νησιά για τη δημιουργία εμπορικών κέντρων, γιατί τώρα μιλάμε ότι είναι 3 όμιλοι, οι οποίοι διαφυτεύουν το μαζικό τουρισμό του πλανήτη, έτσι. Μάλλον να το πω αλλιώς, επειδή πάλι μας πουλάνε πολλά φούμαρα περί ανάπτυξης. Αν ρωτήσετε, θα σου πω, ασχολούνται με τις προβλήτες κλπ. Έγινε πέρσι, το καλοκαίρι μάλλον, μία συνάντηση για τις προβλήτες, τις μαρίνες και όλα αυτά τα πράγματα που μας έχουν πρίξει ότι πρέπει να φτιάξουμε καινούριες προβλήτες παντού. Γιατί αν φτιάξουμε καινούριες προβλήτες παντού θα έρθουν τα μεγάλα κρουαζιερόπλοια με τους εκατομμύρια επισκέπτες. Λοιπόν, οι εταιρείες αυτές είπανε, εμείς δεν θέλουμε καινούριες προβλήτες. Γιατί οι καινούριες προβλήτες έχουν παραπάνω τέλεια λιμενισμού. Εμείς θέλουμε αυτές που δεν κοστίζουν. Τζάμπα τις φτιάχνετε. Λοιπόν, καθαρά και εξάστερα. Έτσι, χαλάσαμε το γήθιο. Αυτή τη στιγμή γίνεται ένα έργο 4 εκατομμυρίων ευρώ, το μεγαλύτερο που γίνεται λιμενικό στην Ελλάδα. Θα διαλύσουμε το γήθιο, φτιάχνοντας μια τεράστια προβλήτα για το τίποτα. Αυτοί λοιπόν οι κύριοι το τελευταίο διάστημα έχουν αρχίσει να κάνουν το εξής. Προσεγγίζουν διάφορους δημάρχους σε πολύ μικρά νησιά. Τέτοια ήταν η υπόθεση της Χάλκης που έσκασε μύτη, της Αλυμιάς που έσκασε μύτη πέρσι το Σεπτέμβρη. Και που πάλι είχαμε έτσι στα μαχαίρια με τον Δήμαρχο Χάλκης, γιατί η Αλυμιά είναι μια κατοικητή νησίδα στην οποία ήθελε να κάνει διεθνή διαγωνισμό για να εγκαταστήσει εμπορικό κέντρο. Τότε δεν καταλαβαίναμε τι νόημα έχει αυτό που λέει, πώς θα εγκαταστήσει εμπορικό κέντρο σε κατοικητή νησίδα. Εκ των υστέρων λοιπόν μάθαμε ότι αυτοί οι κύριοι της κρουαζιέρας πλησιάζουν κατοίκους μικρών, δημάρχους μικρών νησιών για να γίνει το εξής. Μια δημοτική επιχείρηση μαζί με το κρουαζιέρα να φτιάξει εμπορικό κέντρο στην ακατοίκητη νησίδα, όπου θα πηγαίνει το κρουαζιερόπλοιο να βγάλει βόλτα αυτούς τους τουρίστες, οι οποίοι μπαίνοντας στο εμπορικό κέντρο να αγοράσουν ένα δωράκι, θα εισπράττει το 1/3 ας πούμε ο τοπικός δημόσιος και τα 2/3 πάλι ο ιδιοκτήτης της κρουαζιέρας. Δεν κάνω πλάκα. Δεν κάνω πλάκα, είναι αλήθεια. Λοιπόν, τα ξέρει πάρα πολύ καλά η Φλανδρισκάκη από τον Όλο. Που ασχολείται με το θέμα της κρουαζιέρας και τα ξέρει πάρα πολύ καλά αυτά τα πράγματα. Τα ξέρω εγώ λόγω δουλειάς, γιατί δουλεύω στο πορεία αναλύων και ασχολούμαστε με τη θάλασσα, λιμάνια και το καθεξής. Και πέφτουμε πάνω συνέχεια. Οπότε έχουμε άχρηστα έργα εκατομμυρίων ευρώ που πάνε σε τσιμέντα, τα οποία θα καταστρέψουν το φυσικό περιβάλλον. Οπότε δεν θα έρθει ο μονομένος τουρίστας, τα οποία προορίζονται για ένα κοινό, το οποίο δεν επιλέγει μόνο του που θα πάει, το επιλέγουν κάποιοι πολύ μεγάλοι ιδιοκτήτες κρουαζιέρας και θα πάει εκεί που θα συμφέρει εκείνο που το πηγαίνει. Αυτά περί ανάπτυξης, για να ξέρουμε τι λέμε. Λοιπόν, και ένα πολύ χαρακτηριστικό πράγμα, επειδή προσπαθούμε να εξηγήσουμε στον κόσμο γιατί δεν έχει νόημα να καταστρέφουμε το πολιτιστικό περιβάλλον στο όνομα του ότι αυτή τη στιγμή είμαστε σε μια έκτακτη κατάσταση. Μια προσφυλής παρομοίωση που έχω πάντα είναι τα κτίρια της Χούντας. Όπου και αν πας στην επαρχία σήμερα θα δεις ένα τεράστιο μεγαθύριο ξενοδοχείο, το οποίο είναι περίπου στην ακροθαλασσιά, δηλαδή στα 10 μέτρα από το κύμα, το οποίο χάσκει ως τσιμέντο και συνήθως είναι κακάσχημο. Είναι το πόσημα. Όλοι ξέρουν ότι αυτά χτίστηκαν επί Χούντας. Όλοι το ξέρουν. Δηλαδή, ό,τι και να πας σε ένα τόπο που δεν το ξέρεις και δεις ένα τέτοιο ξενοδοχείο, λες, αυτό το χτίσει Χούντα. Λοιπόν, ακριβώς το ίδιο πράγμα αυτή τη στιγμή θα έχουμε με το μνημόνιο. Θα λέμε, αυτά χτίστηκαν επί μνημονίου. Και θα είναι τέτοιο το πόσημα. Το θέμα είναι να το σταματήσουμε. Λοιπόν, τώρα, για να τελειώσω, επειδή σας είπα πολλά νομίζω, θέλω να κάνω άλλη μια σημείωση στο θέμα που δεν το είπα προηγουμένως, ότι αυτή η ιστορία, ότι η δημόσια περιουσία αντιμετωπίζεται το ΤΑΙΠΕΔ ως ιδιωτική περιουσία του δημοσίου, εκτός από τα άλλα ζητήματα νομιμότητας που εγείρει, εάν τη θεωρήσουμε νόμιμη, εγείρει κι άλλο ένα θέμα. Ότι αγαθά που εξ αρχής είναι εκτός συναλλαγής, γίνονται πράγματα, κατοχυρώνονται πράγματα δικαιώματα, δηλαδή πώληση. Αυτό σημαίνει
ότι εάν θεωρήσουμε ότι δημόσιες εκτάσεις μπορούν να πολλούνται, τότε δημόσιες εκτάσεις, αρχαιολογικοί χώροι και δασικοί τόποι μπορούν και να κατάσχονται από τους δανειστές μας στο βαθμό που δεν επιστρέφουμε τα χρέη μας. Αυτή η ιστορία είναι ευρύτερη και είναι πάρα πολύ σοβαρή και δεν πρέπει να αντιμετωπίζεται ως απλώς ένα ζήτημα του Αστέρα. Κατοχυρώνουμε εμπράγματα δικαιώματα ιδιοκτησίας σε δημόσια κτήματα τα οποία μέχρι στιγμής ήταν αναπαλωτρίωτα και υποτίθεται δεν μπορούσαν να κατασχεθούν. Με αυτή την έννοια το ερώτημα που τέθηκε από την αρχή του μνημονίου, μπορούν να μας κατάσχουν την Ακρόπολη? Η απάντηση είναι ναι, μπορούν. Το δεύτερο, αυτή την εβδομάδα ανακοινώθηκε ότι θα ψηφιστεί νέος νόμος για το Ταμείο για το ΤΑΙΠΕΔ. Προφανώς για να γλιτώσουν και τα προβλήματα που έχουν με τον ήδη υπάρχοντα νόμο, γιατί αν τον δείτε προσεκτικά, δεν θέλω τώρα να τα πω, είναι πάρα πολλά. Αν τον δείτε προσεκτικά, τα μισά από αυτά που κάνουν είναι παράνομα. Είναι παράνομα. Λοιπόν, με αφορμή αυτό, το ΤΑΙΠΕΔ, θα δίνει δυνατότητα στο ΤΑΙΠΕΔ λοιπόν να εκδίδει δικαιώματα αγοράς και μετατρέψει ομολογιακά δάνεια. Δηλαδή, ακόμα και αν δεν έχει πουλήσει τον Αστέρα, τα έσοδα που υπολογίζει να πάρει από την πώληση του Αστέρα να τα έχει ήδη μετατρέψει σε ομολογιακό δάνειο, το οποίο θα το έχει πουλήσει ήδη. Με αυτή την έννοια, ναι, και τα μελλοντικά έσοδα της Ακρόπολης, που ήταν μια ιδέα του στο Δουλάκι κάποτε, μπορούν να μετατραπούν σε ομολογιακό δάνειο και να πουληθούν από το ΤΑΙΠΕΔ. Λοιπόν, με αφορμή λοιπόν το νόμο που θα ψηφιστεί τώρα, το καινούριο, πρέπει να το πούμε πολύ σοβαρά, ανακοίνωσε το ΤΑΙΠΕΔ γνωστοποίηση τις οικονομικές καταστάσεις της δεύτερης οικονομικής του κρίσης που έληξε στις 30 Ιουνίου του 2013. Τα συνολικά έσοδα του Ταμείου ανήλθαν σε €500.000, ενώ εμφάνισε ζημίες €2.000.000. Τις ζημίες αυτές τις χρεώνεται το ελληνικό δημόσιο. Τα έσοδα πηγαίνουν κατευθείαν, τα όποια έσοδα, όταν πληρώνουν, γιατί ξέρετε, η αγοροπολισία του ΟΠΑΠ έγινε χωρίς χρήματα. Έτσι, είναι αέρα. Χωρίς λεφτά, δηλαδή. Μετά είπαμε, Μελισσανίδη, συγγνώμη, θέλετε να δώσω και λεφτά. Δεν το έχω καταλάβει. Νόμιζα μελλοντικά ότι θα. Η αγοραπολισία του Αστέρα είναι ένα μεγάλο σκάνδαλο και από οικονομική άποψη. Θα πάρουν €400 εκατομμύρια. Δεν συζητάω για σε ποια τιμή το δίνουν, τη αντικειμενική αξία κλπ. Συζητάω το εξής. Η Εθνική Τράπεζα θα εισπράξει τα 320 και το ΤΑΙΠΕΔ, δηλαδή το δημόσιο χρέος, θα εισπράξει τα 80. Η Εθνική Τράπεζα προσπαθούσε πάρα πολύ καιρό να πουλήσει το δικό της κομμάτι, χωρίς καμία επιτυχία. Ο τρόπος με τον οποίο πουλήθηκε ήταν ότι κόλλησαν από δίπλα όλη την έκταση του Αστέρα. Άρα πουλάμε όλη την έκταση του Αστέρα για 80 εκατομμύρια, τα οποία θα πάνε όλα στο δημόσιο χρέος. Δεν θα εισπράξει τίποτα στα αλήθεια του ελληνικού δημόσιο. Τα υπόλοιπα τα είπαμε και στην αρχή για τη φορολογία και το καθεξής. Τι θα έπρεπε να γίνει? Κατά τη γνώμη μου, να γκρεμιστεί το συγκρότημα Αφροδίτη, δεν χρειαζόμαστε παραπάνω τσιμέντα, χρειαζόμαστε λιγότερα τσιμέντα. Να γκρεμιστεί το ξενοδοχείο που δεν λειτουργεί, να ανοίξει και αυτό ο χώρο στους κατοίκους, να φύγει η περίφραξη από τον αρχαιολογικό χώρο και να είναι ανοιχτός, να ξαναενοποιηθεί ο λαιμός της Βουλιαγμένης με τον ναό και την παραλία. Προσωπικά πιστεύω ότι θα έπρεπε να απαγορευτούν και στην συγκεκριμένη παραλία οι ομπρέλες και οι ξαπλώστρες και να είναι όσο γίνεται πιο φυσικό τοπίο, να ανοίξει όσο γίνεται περισσότερος χώρος στους πολίτες, να το χαίρονται, και αυτό το πράγμα πραγματικά θα έφερε ανάπτυξη στην περιοχή, ανάπτυξη με την έννοια που την εννοούμε εμείς. Δηλαδή, ένα πνεύμονα πρασίνου, στον οποίο μπορεί το Σαββατοκύριακο, την Κυριακή, κάποιος να έρθει να κάνει βόλτα, να κάνει αναψυχή, να κάνει βόλτα με το ποδήλατό του, να κάνει μια βόλτα σε έναν αρχαιολογικό χώρο, να δει το ηλιοβασίλεμα που είναι από τα πιο ωραία σημεία, να το δει κανένα στην Αττική. Και αυτό το πράγμα είναι κάτι το οποίο δεν πωλείται, αλλά πωλείται με την έννοια ότι είναι πραγματικά το συγκριτικό μας πλεονέκτημα, τόσο για εμάς τους κατοίκους, όσο και για τον επισκέπτη που θα έρθει εδώ, τον τουρίστα, που αυτό έρχεται να δει. Το all inclusive θα το βρει οπουδήποτε. Εδώ έρχεται να δει αυτό το ηλιοβασίλεμα, από το Σούνιο, από τη Βουλιαγμένη και αυτόν τον ναό δίπλα στη θάλασσα. Αυτά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ την Δέσποινα Κουτσούμπα για την ενδιαφέρουσα εισήγησή της. Να σας πούμε τώρα... Αμέσως, ναι. Θα έχουν παρεμβάσεις. Ναι. Επειδή ο εκπρόσωπος του Δήμου που να φτάσει την καθημερινή, που είχε πάρει αμέσως θα σε δώσουμε το λόγο. Να δώσουμε στους εκπροσώπους της ριζοσπαστικής κίνησης πολιτών σύντομες εισηγήσεις και αμέσως όσοι θέλουν θα